Υπάρχει ένας έρωτας που δεν ξεκινά με βλέμμα, αλλά ούτε και με σώμα όπως φαντάζεσαι. Ξεκινά όταν η ψυχή αρχίζει να θυμάται. Κάποτε ήταν μια ψυχή τόσο όμορφη που οι άνθρωποι τη λάτρευαν σαν θεά. Όμως η ομορφιά της προκάλεσε τη ζήλια της Αφροδίτης και έτσι έστειλε το γιο της στον έρωτα για να την καταστρέψει. Μα όταν την είδε, την ερωτεύτηκε και την έκρυψε σε ένα παλάτι, δίνοντάς της τα πάντα, με έναν όρο όμως, να μην δει ποτέ το πρόσωπό του. Η ψυχή παρασυρμένη από την επιθυμία παραβιάζει την απαγόρευση, τον φωτίζει με ένα λιχνάρι και τότε είναι ακριβώς εκεί που τον χάνει και αρχίζει το ταξίδι. Η ψυχή δοκιμάζεται, πονά, πέφτει, αναζητά και αναγεννάται, όχι για να ξαναβρει τον έρωτα, αλλά για να βρει τον εαυτό της. Και τότε οι θεοί την κάνουν αθάνατη. Ο έρωτος και ψυχή ενώνονται ξανά, όχι πια ως πάθος, αλλά ως αιώνια ένωση. Ο έρωτας δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή της ψυχής που θυμάται ποια είναι.